υγειονομικής ταφής απορριμμάτων θεωρείται ότι στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι κάτι παροχημένο. Θα πρέπει να πάμε σε χυτή χώρους υγειονομικής ταφής υπολειμμάτων. Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει τα απορρίμματα να τα αξιοποιούμε είτε σαν χρήσιμους πόρους, σαν πρώτες ύλες, είτε ενεργειακά. Η Ευρωπαϊκή Ένωση στην νομοθεσία της δίνει προτεραιότητα στην ανακύκλωση και στην κομποστοποίηση. Στη χώρα μας δυστυχώς και σε αυτό το τομέα βρισκόμαστε πολύ πίσω. Όσον αφορά την κομποστοποίηση, το ποσοστό στο οποίο βρισκόμαστε είναι σε εμβριακό επίπεδο, κάτω από 1%, όταν σε άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουν προχωρήσει πάρα πολύ, πάνω από 10%. Στο επίπεδο της ανακύκλωσης βρισκόμαστε, σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία, κοντά στο 25% ανακύκλωση, όταν σε άλλες χώρες έχουν ξεπεράσει το 60% και το 70%. Άρα λοιπόν υπάρχει ένας